Άλλη μια μέρα, άλλο ένα review. Σήμερα έχουμε στο εργαστήρι να σας παρουσιάσουμε το πληκτρολόγιο της Corsair, το K65 Plus Wireless. Είναι ένα πληκτρολόγιο 75%, το οποίο είναι μηχανικό, έχει πολύ ήσυχα πλήκτρα, είναι και ασύρματο και Bluetooth και έχει διακόπτους τους οποίους μπορούμε να τους αλλάξουμε. Παρατηρήστε εδώ πέρα ότι η έκδοση που μας έχει έρθει έχει τους κόκκινους διακόπτες Corsair MLX και βλέπετε ότι αυτή είναι η εξωτερική του συσκευασία. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε για να δούμε τι έχει να μας κρύψει μέσα. Παίρνοντας λοιπόν το μακέρι από το ξάτελφο, πάμε και ανοίγουμε την εξωτερική συσκευασία, τις δύο ταινίες ασφαλείας που έχει το πληκτρολόγιο και ερχόμαστε σε επαφή με το εσωτερικό, το οποίο μπορούμε να πούμε ότι είναι αρκετά πλούσιο. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει έναν εξολκαία πλήκτρον, ο οποίος έχει διπλή χρήση. Έχει χρήση και για να βγάζουμε το kick-up, αλλά και για να βγάζουμε και τον διακόπτη με αυτό εδώ πέρα. Επίσης βλέπουμε ότι έχει ένα πολύ ωραίο καλώδιο USB-C με USB-A, το οποίο είναι πλεκμένο, είναι πλεκτό, είναι πολύ καλό, είναι αρκετά καλό και βλέπω ότι δεν είναι και πολύ σκληρό. Όχι, είναι αρκετά ευλίγιστο, το οποίο σημαίνει ότι θα βοηθήσει αυτό αρκετά στην ταξινόμηση και στον στη χωροθέτηση του πληκτρολογίου στο γραφείο σας. Μετά από το καλώδιο πάμε στο κυρίως γεύμα, είναι το πληκτρολόγιο. Το οποίο πληκτρολόγιο είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι αρκετά βαρύ, το ξέρω, δεν μπορείτε να το καταλάβετε πόσο βαρύ είναι αρκετά βαρύ. Εδώ πέρα βλέπετε έχει φύγει ο διακόπτης μαζί με το kick-up του. Εμείς θα προσπαθήσουμε να τον βάλουμε μέσα τώρα σε κάποια φάση. Μπήκε, να το. Ακούστε τον ήχο που κάνει. Ο ήχος είναι αρκετά muffled. Δεν ακούγεται πολύ το τάκα. Στη θέση του escape βλέπουμε έχει ένα ωραίο μεταλλικό πλήκτρο της Corsair. Εδώ πέρα έχει ένα πολύ ωραίο knob, το οποίο είναι λογικά για multimedia. Θα το δούμε όταν το ανοίξουμε. Και γενικά είναι ένα πληκτρολόγιο το οποίο είναι αρκετά καλό, πολύ προσεγμένο και πολύ ωραίο. Από πίσω, το πίσω βλέπετε όπως είναι ο σχεδιασμός με την Corsair, καθώς και όλα τα χαρακτηριστικά που έχει εδώ πέρα. Εδώ πέρα βλέπετε στο πίσω μέρος έχει έναν επιλογέα για λειτουργικά Windows ή Macintosh. Εδώ πέρα είναι ο επιλογέας για έναρξη, για χρήση με Wi-Fi ή για χρήση με Bluetooth. Και εδώ πέρα είναι ο Bluetooth, είναι το USB, το οποίο έχει να κάνει με τη σύνδεση του Bluetooth. Αυτό είναι λοιπόν το πληκτρολόγιο. Εκτός από αυτό εδώ πέρα μέσα βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες οδηγίες και οι γνωστές κάρτες της εγγύησης. Αυτά, δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Τα δάμε όλα. Αυτό λοιπόν ήταν η αποσκευασία του πληκτρολογίου K65 Plus Wireless της Corsair, το οποίο θα διαβάσετε και πιο κάτω τι μας έκανε εντύπωση, τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε και πώς πήγε στον χρόνο που τον είχαμε να το δοκιμάσουμε. Αλλά πριν κλείσουμε θα ήθελα να σας δείξω λίγο μια λεπτομέρεια που μόλις τώρα πρόσεξα, ότι πάνω στο πληκτρολόγιο έχει ζωγραφισμένα, βέβαια δεν είναι texture, είναι απλά ζωγραφική. Αυτά τα τρίγωνα τα οποία έχουν γίνει σαν σήμα κατά τεθέν της Corsair σε αυτό το πληκτρολόγιο. Και τώρα μπαίνουμε σε καθεστώς πλήρους συσκότησης, έτσι ώστε να δείτε τις χρωματικές αποδόσεις του πληκτρολογίου
μέσα από τα διάφορα lighting types τα οποία έχει. Πρώτα θα δούμε το watercolor. Το watercolor είναι αυτό εδώ. Παρατηρείτε ότι όταν λέω το όνομα μέχρι να εμφανιστεί το εφέ υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση. Αυτό υπάρχει γιατί είμαστε σε wireless mode και το wireless mode έχει μια μικρή καθυστέρηση από τη στιγμή που θα δώσετε την εντολή μέχρι τη στιγμή που αυτή θα εφαρμοστεί. Πάμε να δούμε το επόμενο. Το επόμενο είναι το color pulse. Το πατάω τώρα. Και βλέπετε ότι η αλλαγή έγινε μετά από 2 δευτερόλεπτα. Περίπου. Αυτό είναι το color pulse. Το επόμενο εφέ που θα δούμε είναι το color shift. Αυτό λοιπόν είναι το color shift. Μετά θα πάμε στο color wave. Θυμίζει λίγο kit για όσους μεγάλωσαν τη δεκαετία του 80. Μετά το επόμενο εφέ που θα δούμε είναι το εφέ rain, το εφέ της βροχής. Λίγο δύσκολο να έχεις πάρει βέβαια ναρκωτικά, αλλά τέλος πάντων προχωράμε. Επόμενο είναι το rainbow wave. Που αυτό πιστεύω ότι είναι και το προφίλ το signature, ας πούμε, αυτό με το οποίο γίνονται συνήθως οι διαφημίσεις του πληκτρολογίου, επειδή είναι το πιο πολύχρωμο. Μετά για τη συνέχεια έχουμε το spiral rainbow, είναι αυτό εδώ. Το wireless mode έχει μια ιδιοτροπία. Όταν είμαστε λοιπόν στο type lighting, βλέπουμε ότι το πληκτρολόγιο δεν έχει καθόλου φως. Και απλά πατάμε ένα κουμπί και αυτό φωτίζεται. Αν όμως πάμε και το γυρίσουμε το mode από wireless σε wired, σε USB δηλαδή, τότε βλέπουμε αυτόματα ότι αλλάζουν και ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζονται τα εφέ χρωμάτων. Τι θέλω να πω? Ότι όταν το γυρίσουμε και το βάλουμε σε mode ενσύρματη, τότε βλέπουμε ότι έχουμε ένα χρώμα το οποίο καθορίζεται από τα murals, τα οποία murals, αν έχετε κάποιο άλλο Corsair προϊόν, π.χ. κάποιο κουτί, κάποιο ποντίκι, κάποια ακουστικά, τότε αυτά πάει και τα χρησιμοποιεί, τα ενοποιεί σαν ένα και βάζει σε όλα, έχεις τη δυνατότητα, αν θες εσύ βέβαια, να συγχρονίζεις τα χρώματα όλων των συσκευών μαζί, να αλλάζουν όλα ταυτόχρονα την ίδια στιγμή το ίδιο χρώμα. Όμως αυτό στο δίνει μόνο όταν είσαι συνδεδεμένος με καλώδιο. Αν αποσυνδεθείς με καλώδιο και πας σε wireless mode, τότε αλλάζουν, φεύγεις από τα murals και πηγαίνεις σε κάποιο custom lighting effect το οποίο έχεις επιλέξει εσύ. Εμείς τώρα σε αυτή την περίπτωση έχουμε το type lighting που πατάμε ένα κουμπί και βλέπουμε ότι αυτόματα πάει και δημιουργεί ένα εφέ ripple. Αυτά λοιπόν, αυτή ήταν οι φωτισμοί του K65 Pro και θα τα πούμε στη συνέχεια.